Δεν μιλάμε ούτε για φοροδιαφυγή, ούτε για φοροαποφυγή. Ούτε για φοροαπαλλαγή μιλάμε, ούτε για φοροαποφυγή. Και από πού και ως πού στην Ελλάδα, κύριε Πρετεντέρη, το ηθικό δεν είναι νόμιμο και το νόμιμο δεν είναι ηθικό? Κοιτάξτε, κύριε Βεζόλη, πρέπει να συμμετούμε στην Ελλάδα. Δεν μπορεί το νόμιμο να είναι και ανήθικο. Ή το νόμιμο είναι και ηθικό, ή το ηθικό είναι και νόμιμο. Έρχονται απάνω μου τόνοι λάσπης. Τόνοι λάσπης, και έχω δεχτεί τελευταία τόνους λάσπης. Γιατί? Για να αποδείξω ότι δεν είμαι ελέφαντας. Δεν μπορεί να εξαπολύεις τόνους λάσπης. Εγώ καλούμαι να αποδείξω σήμερα στην εκπομπή σας ότι δεν είμαι ελέφαντας. Αυτός ήμουν, αυτός είμαι, αυτός ήμουν, αυτός είμαι και αυτός θα είμαι. Άλλο σενάκι ταπεινά, κυρία Τρέμη, άλλο φαρισαϊσμός. Άλλο σεμνότητα, άλλο φαρισαϊσμός. Είναι άλλο φαρισαϊσμός, άλλο σεμνότητα ταπεινότης. Όταν όλοι γνωρίζουν πως οι ΕΠΕ δεν έχουν διοικητικό συμβούλιο. Ο πρωτοετής φοιτητής της νομικής γνωρίζει ότι οι ΕΠΕ δεν έχουν διοικητικό συμβούλιο. Εγώ δεν κατηγορούμαι γιατί έκλεψα, δεν κατηγορούμαι γιατί πήρα μίζα, δεν κατηγορούμαι ότι έκλεψα, δεν κατηγορούμαι ότι πήρα μίζα. Κατηγορούμαι για κλοπή. Έχω πάρει μίζα. Δεν κατηγορούμαι διότι έκλεψα, δεν κατηγορούμαι διότι έκανα μίζα. Λαμπερά, όμορφα μαλλιά, γοητευτικά, μακριά μαλλιά, ακαταμάχητα πλούσια μαλλιά, extension, περούκες, ποστής, προσθετική, τρέσες. Ευρωπαϊκά Natural, Remy Hair Extension από 100% γνήσια κερατίνη. Ίσια, σπαστά, σγουρά, δεν μπερδεύονται ποτέ. Τοποθετούνται εύκολα και γρήγορα με 11 διαφορετικές μεθόδους εφαρμογής. Προσοχή στις απομιμήσεις. Προσοχή στις απομιμήσεις. Προσοχή στις απομιμήσεις. Προσοχή στις απομιμήσεις. Θέλω το παιδί μου να πηγαίνει σε ένα καλό σχολείο. Ένα από τα παλαιότερα σπίτια της παλιάς νεράιδας στη Λάρισα είναι αυτό που στεγάζει τους μικρούς μαθητές του 6ου νηπιαγωγείου. Θέλω το παιδί μου να πηγαίνει σε ένα καλό σχολείο. Η ίδια εικόνα στο 2ο νηπιαγωγείο της Παλίνης που έχει νοικιάσει κατάστημα σε ισόγειο χώρο μιας πολυκατοικίας. Θέλω το παιδί μου να πηγαίνει σε ένα καλό σχολείο. Ένας χώρος που κανονικά προοριζόταν για κατάστημα και όπως είναι φυσικό δεν διαθέτει ούτε προαύλιο ούτε τις στοιχειώδεις υποδομές ενός σχολείου. Θέλω το παιδί μου να πηγαίνει σε ένα καλό σχολείο. Η πληθυσμιακή έκρηξη στα Μεσόγεια οδήγησε το 3ο Γυμνάσιο Παλίνη στη λύση των προκατασκευασμένων αιθουσών. Θέλω το παιδί μου να είναι σε καλά χέρια. Αφού συνεπλάκησαν με τις αστυνομικές δυνάμεις, αντιπροσωπεία τους έθεσε τα προβλήματα των σχολείων στο Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου. Θέλω το παιδί μου να έχει τα καλύτερα εφόδια. Μετά από 40 τόσα χρόνια να πάει και το παιδί μου εδώ δεν είναι και το πλέον καλύτερο. Η πιο σοβαρή επένδυση που κάνουμε για τα παιδιά μας είναι η παιδεία. Ελπίζουμε ότι κάποτε θα μεταφερθούμε σε ένα καινούριο κτίριο. Μερικές αίθουσες τρέχουν νερά. Γιατί όλα είναι θέμα παιδείας. Φάρσαλα που είναι. Θα σας πω εγώ, να σου πω πώς μαθαίνεις γεωγραφία. Έχουμε έναν φίλο που όταν πηγαίνει στα Φάρσαλα μας φέρνει χαλβά. Και θυμάμαι ότι για να πάει στα Φάρσαλα περνάει την Εθνική Οδό Αθηνών Λαμίας. Βέβαια, από εκεί είναι. Όταν η Αθηνών Λαμίας φτάσει στη Λαμία, μετά τι γίνεται, Άρα λοιπόν η Αθηνών Λαμίας είναι μέχρι τη Λαμία. Μετά αλλάζει όνομα. Άρα τα Φάρσαλα που είναι. Τώρα έχουμε έρθει στη μόδα, ας πούμε, ότι το τέλειο είναι αυτό που χωράει στο μπουβά, ξέρω εγώ. Οι εποχές αλλάζουν οι μόδες. Όχι. Οι γυναίκες που έχουν, θα το πω απλά γυναικεία. Στο δεσμό B80 έχουν το τέλειο στήθος, ανεξαρτήτως αν τους αρέσει το μεγάλο ή το μικρό.
Έλα. Γεια σου, έτσι μια δουλειά εσύ. Έτσι. Άντε, να είστε καλά. Μπράβο! Άντε, να είστε καλά. Μπράβο! Αυτό είναι. Ξεκίνησε ο ναύτης για λαμέρι με όνειρα μες στην καρδιά του χίλια. Να τα πάρουμε λίγο με τη σειρά. Εγώ κατηγορούμαι, ενώ δουλεύω 20 χρόνια στη δημοσιογραφία, το τελευταίο διάστημα, πριν από 2-3 χρόνια, ότι δεν πρέπει να παρουσιάζω δελτίο ειδήσεων. Είπα λοιπόν, εντάξει, αφού αυτό είναι το πρόβλημα του τόπου και της ελληνικής δημοσιογραφίας, να μην το κάνω. Δεν καταλαβαίνω γιατί υπάρχει ασυμβίβαστο με ανθρώπους που είναι στη δημοσιογραφία 20 χρόνια, απλώς και μόνο γιατί έχουν μια συγγενική σχέση με έναν πολιτικό. Αυτή είναι η δική μου ταπεινή άποψη. Αν δηλαδή το πρόβλημα του τόπου γενικότερα και της δημοσιογραφίας ειδικότερα είναι ότι εγώ μετέχω σε μία έκδοση με θέμα την οικολογία, να φύγω, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Υγεία πάνω απ' όλα. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Όποιος συναντήσει αυτόν τον άνθρωπο, φίλες και φίλοι, πάσχει από αμνησία. Ελάτε να βοηθήσουμε τους δικούς του. Έτσι έχουν τα πράγματα έως αυτή την ώρα. Λίγο αρχίσει και κουφαίνομαι. Και εγώ τα ίδια. Και εσύ τα ίδια. Ναι. Δεν ξέρω, μήπως έχει λόγο κάτι που κάναμε μικρή. Έχεις αιμορροίδες? Αν έχουν μαύρους κύκλους στα μάτια, το φάρμακο που βάζει για τις αιμορροίδες είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό. Άρα λοιπόν να βάζουμε κολλήριο από πίσω. Μισή ώρα μετά δόθηκαν τα ψηφοδέλτια στην δημοσιότητα. Μισή ώρα μετά τη λήξη της ψηφοφορίας, το Προεδρείο της Βουλής έδωσε αυτά τα χαρτιά στη δημοσιότητα. Κύριε Χατζηνικολάου, σε κάθε έγκλημα πρώτα απ' όλα πρέπει να υπάρχει και το κίνητρο. Μέχρι στιγμής δεν είναι φανερό ποιο ήταν το κίνητρο της Νέας Δημοκρατίας για να προβεί σε μια τέτοια ενέργεια. Νομίζω ότι πρέπει να έχει κάποιο κίνητρο. Εδώ ποιο κίνητρο υπήρχε? Και αν ακόμα και το χ στο τετραγωνάκι ναι ή όχι ή παρόν, επί παραδείγματος χάρη, έχει βγει λίγο έξω από τη γραμμή. Και αν φύγει, ξέρω εγώ, το χ έξω από το κουτάκι, τότε δεν θα περάσει από το σκάνερ. Ακυρώνεται. Το πρώτο γιογούρτι της χρονιάς. Φύγει γάτα στο χώρο, με βοβάκια και φουρό, κι απ' την πολύ χαρά κουνούσε την ουρά. Γρήγορα, διασμίξω. Κι όταν φούντωσε ο χώρο και έγινε πιο ζωηρό, ένας γάτος πονηρός τη ζήγωσε καλά και είπε πονηρά. Μιαου, μιαου, βρε γατούλα, με τη ροσμητούλα, γατούλα μου μικρή. Είχε ας πούμε τηλεφωνικές. Νομίζω πρώτο το είχε κάνει το κουσκούς. Το κουσκούς ήταν πρώτο. Ναι, δεν είναι τελείως διαφορετικό. Εγώ δεν πιστεύω στην τηλεφωνική, παιδιά. Ο κόσμος έχει καταλάβει ότι αυτά τα πράγματα είναι εξαιρετικά από την τηλεφωνική. Η τηλεφωνική. Υπάρχει λόγος για παράδειγμα, είναι εξαιρετική, έτσι. Για το κουσκούς αναφέρομαι, ήταν ένα κόνσεπτ το οποίο όταν πρωτοβγήκε έκανε σάλο και πάταγο.